Λοιπόν, σήμερα στις 22 Έκτου του 2014 βρισκόμαστε στο χωριό Αϊδονοχώρη. Μαζί μας στο τραπέζι καθόμαστε ο υποφαινόμενος Βλάχος Χριστόφορος, είναι ο Βασίλης ο Βανούσης, ο Μιχάλης ο Βανούσης, είναι ο Αποστόλης ο Νάτσης, είναι ο Γιάνγκος ο Βασίλης, οι οποίοι, ο κύριος Νάτσης και ο Γιάνγκος ο Βασίλης είναι από τους αρχαιότερους, καθώς και ο Μιχάλης, που θα μπορέσουν να μας δώσουν κάποιες πληροφορίες. Ο Γιάνγκος είναι και ο πάρετος του χωριού μας, ο εκπρόσωπος του χωριού μας στο Δήμο, με μεγάλη εμπειρία ό,τι έχει σχέση με το χωριό μας, καθώς και ο Χριστίδης ο Τάκης, γνωστό τέκνο του χωριού μας, καλλιτέχνης. Θα προσπαθήσουμε να διασταυρώσουμε κάποιες πληροφορίες που έχω συγκεντρώσει εγώ και με άλλους που βοηθήσανε, με άλλους ανθρώπους που βοηθήσανε, τα ονόματα, και θα αρχίσω να ρωτάω τον κύριο Απόστολο Νάτση να μας πει τι γνωρίζει, και ακολούθως και οι άλλοι μπορούν να συμπληρώνουν. Κύριε Νάτση. Ακούω. Λοιπόν, η μέρα εκείνη, η δύσκολη μέρα για το χωριό μας, η πιο τραγική μέρα του χωριού μας στην νεότερη ιστορία, η 9η Ιουλίου του 1943, που έγινε η σφαγή στο χωριό μας. Θα ήθελα να μας δώσετε μερικές πληροφορίες, τι γνωρίζετε με αυτά. Έχω φτιάξει εγώ έναν κατάλογο των ονομάτων, να μπορέσουμε να τα διασταυρώσουμε, να μην αδικήσουμε κάποιον ή να προσθέσουμε ή να αφαιρέσουμε, και θα μας είστε πολύ πολύ χρήσιμος σε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, τον Πέτρο Κέλλη. Τι γνωρίζετε για τον Πέτρο Κέλλη? Εγώ τον πρωτοβρήκα και στο Λάκκο, σε ένα λάκκο εδώ πέρα. Άκουσε λεπτομέρεια τώρα, για να συνεχίσουμε. Λοιπόν, δεν ήξερε κανένας ποιος είναι, που είναι σκοτωμένος. Κάμια φορά, από το λάκκο εκεί, Λακκοτσότρια, ας είναι μέσα γραμμένα για αυτά, ναι, πήγα προς το βουνό, να ανταμώσω και τους υπόλοιπους που ήταν οι χωριανοί απάνω. Βρήκα το παιδί του. Τον πήρω τον Κέλλη, και με ρωτάει αφελέστατος, τον πατέρα του, λέει, τον είδες που τον έχουν σκοτωμένον, χωρίς να ξέρει αν είναι σκοτωμένος. Ήρθε να μ' αγοράσει εμένα, και του είπα εγώ ακριβώς, του λέω στο Λάκκο Τσιλάγιος, έτσι ακριβώς, στο Λάκκο Τσιλάγιος, και αρχίζει τα κλάματα και φωνές, και του είπα να μην κάτσει, και ξέρω εγώ τι. Τελείωσε. Εκεί ήταν σκοτωμένος. Το δεύτερο όνομα που θέλω να σας ρωτήσω είναι η Βασιλική Τσίπη, που ήταν πιθανό, από ό,τι έχω ακούσει, μαζί με τη Χαρίκλια Τσίπη, εκτελεστήκαν μαζί στο ίδιο σπίτι, αν δεν κάνω λάθος. Εγώ τη μικρή, πώς τη λέπεις, τη Βασιλική. Τη Βασιλική την είδα μισοκαημένη. Μόνο αυτήν είδα. Την άλλη ήταν μέσα καημένη. Ήταν καημένη. Αυτήν την είδα στη σκάλα. Ήταν στη σκάλα του σπιτιού. Μισή ήταν μέσα καημένη και μισή ήταν έξω. Του Πέτρο Τσίπη, ένα 18χρονο αγόρι τότε. Δεν τον είδα σκοτωμένο αυτόν. Ξέρω ότι ήταν σκοτωμένος κάτω στον κάμπο, αλλά εγώ δεν τον είδα. Ναι. Δεν ξέρω λεπτομέρεια, αν ξέρει κάποιος. Από πληροφορίες που έχω εγώ, τον είχαν σκοτώσει, ήταν μισοκαμένος, μισοθαμένος, από το χέρι τον είχε δει, λέει, η μάνα μου κάπου. Άκουσα ότι τον είχε δει η μάνα μου και τον γνώρισε από το ποκάμισο που φορούσε το χέρι. Σημασία έχει ότι ο άνθρωπος αυτός χάθηκε εκείνη την ημέρα. Ναι. Λοιπόν, η Ειρήνη Πάντου. Η Ειρήνη Πάντου δεν την είδα εγώ. Να μην λέμε τώρα αυτά. Γιατί εμείς ήμασταν τώρα ο Μαχαλά και αυτή δεν την είδα. Ούτε τις άλλες γυναίκες. Μόνο τον Βαγγέλη Μπόνιο, και τον Βαγγέλη Μπόνιο τον είδα. Ήταν σε ένα κρεβάτι, άρρωστος κιόλας. Έξω στην αυλή. Εκεί τον είχαν σκοτώσει. Είχε πια για να πάει το κρεβάτι. Αυτό και το τζίπι, όχι το μανάβι, τον Ηλία, κομμένο το κεφάλι. Ναι. Ήταν μέσα στους διπλωρισμούς απ' έξω. Στο αλόνι, απάνω τον εκεί. Ναι. Στο αλόνι. Πού ήταν το αλόνι τότε. Του Παρπασάβα παιδεία εδώ. Ήταν 4 χρόνια μεγαλύτερο. Για το επόμενο όνομα που θα ήθελα να σας ρωτήσω είναι ο Απόστολος Ζάκος, ο Αποστόλης ο Ζάκος. Εγώ πρώτο τον είδα. Ναι. Εγώ πρώτο τον είδα,
και έχει λεπτομέρεια. Πάει, είχε τα πόδια εδώ στο Βασιλιά. Εδώ, κάτω, ναι. Μπήκαν δύο Γερμανοί από τα Λούν, τον είδαν. Είδαν και τα πήγαν πήρα. Αυτός πήγαινε κοντά να πάρει τα πόδια. Και μέσα τι κάνανε στον κέπο του. Τον είδα πάλι, έτσι πήγαινε να βρούμε κανένα κομμάτι ψωμί. Λοιπόν, τον βρήκα σκοτωμένο και έστειλα τον Άσιο, το παιδί του, και τον έθαψε. Ήταν έτσι. Μάλιστα. Τον Κωνσταντίνο Μάνθο, τον Κώστα Μάνθο. Δεν τον είδα εγώ αυτόν. Τον σκοτώσανε λεπτομέρεια, τον θάψανε. Αλλά προσωπικά Δεν τον είδα. Ναι. Το Δημήτρη Μάνθο με το ψευδόνυμο Κένες νομίζω είχαν αυτοί οι άνθρωποι, τα δύο αδέρφια αυτά. Αυτόν τον είδα κρεμασμένο. Τον είχαν κρεμάσει. Αυτό δεν είναι το Κάπου, ναι, ναι, κάπου στο... του Βουβάλης που ήταν αυτό. Πάνω από το γράτο του Μήνο Σάφη, πάνω από τα βλάκια, στο τσέρο, σε ένα τσέρο. Κατεβαίναμε πάνω εμείς με τα πρόβατα, με τον πατέρα μου και... Ήταν το σκηνή. Ναι. Τον Ηλία Μαλάμη. Ναι, τον είδα, λέω εγώ τον είδα με κομμένο το κεφάλι. Με το αυτόματο το είχαν κόψει το κεφάλι τώρα. Ρεπίδα. Το Βαγγέλη Μπόνιο. Ναι, ήταν άρρωστος, σας λέω λεπτομέρεια τώρα, άρρωστος, ήταν ξαπλωμένος σε ένα κρεβάτι απ' έξω από την πόρτα, εκεί το σκότωσαν. Το Βαγγέλη Σάφη. Ο Βαγγέλη Σάφη δεν τον είδα. Ήταν μέσα στο σπίτι, ο οποίος κολλώντας στο σπίτι κάτσε μέσα. Η μάνα μου άκουσε που γουλιόταν μέσα. Και εγώ ήταν. Και εγώ ήταν και βλαστήμαι και τίποτα. Και ούρλιαζε, ναι. Ναι, ούρλιαζε. Αυτό είναι η λεπτομέρεια. Την Ελένη Σουγκαρίδη. Ελένη Σουγκαρίδη του Του Χριστόφουρου. Δεν την είδα. Εγώ ξέρω ότι σκότωσαν. Τη σκοτώσαν. Το Κάκε μέσα, Κάκε δηλαδή στο σπίτι μέσα. Ναι. Το λεγόμενο του Χριστόφουρου. Το Λοκάστο. Κάκε μέσα. Γι' αυτό και βγάλει Ελένη την εγγονή. Το Σπύρο Βανούση. Το Σπύρο Βανούση. Τον είδα. Τον είδε εδώ. Εγώ τον είχα πάρπα. Τον είδε θείο. Τον είδα. Στην καρέκλα όπως καθόταν του βάρισα με το πιστόλι. 85 χρόνων πόσο ήταν. Μάλιστα. Το Γιώργο Βανούση. Το Γιώργο Βανούση φαίνονταν ότι ήταν σαν αγνώμονος. Αλλά εγώ μετά από 70 χρόνια από άτομο μαρτυρίες από την Μισόπετρα, ότι τον είδα από Μεσχάρη που τον έπιασαν δύο Γερμανοί και τον κρέμασαν στα Λοκοτσότκα στις Κάναδες, σε ρέμα, σε ένα χωνάρι από πλάτανο, ο οποίος βέβαια δεν βρέθηκε το σώμα του, επειδή ήταν το ρέμα, έπεσε κάτω και το παρασύρθηκε από το... Μέσα στο βιβλίο του Edelweiss υπάρχει μια μαρτυρία μιας γυναίκας η οποία είδε, πιθανό να είναι αυτό το άτομο, είδε ένα νεαρό άντρα λέει από τον πιθανόν να το διασταυρώσουμε. Τον Γιώργο Βανούση το λέγανε τον κρέμασαν δύο Γερμανοί και μάλιστα οι δύο όταν ήταν κρεμασμένος γελάγανε που σπαρτάριζαν το γελάγανε σαν ηλίθιοι να το πω έτσι. Και εκεί έμεινε. Τι λέτε Η Γεωργούλα Πανταζή. Ναι, ήταν πια μου αδερφή της μάνας. Μάλιστα. Ναι, την σκοτώσανε, την είδα αυτή. Τι, τα κόκαλα. Το Σωτήρη Σουγκαρίδη. Δεν τον είδα αυτό. Ξέρω τον πήραν οι Γερμανοί και... Εξαφανίστηκε. Γεια σας. Καλημέρα σας. Τον Ηλία Μαλάμη. Παλιά τον λες Ηλία Μαλάμη. Τον έχω δύο φορές, δεν είναι. Θα είναι δύο φορές. Α, ναι, είναι δύο φορές, ναι. Το ίδιο πρόσωπο. Η Σταματία Νικολοπούλου. Αυτή είναι η Νικολοπούλου, Σταματία, ποια είναι. Υπήρχε. Μάλλον θα λένε τη μάνα του Λουκά, δεν την σκοτώσανε. Αυτή Αυτή πρέπει να είναι. Μια λεπτομέρεια δεν την είδε κανένας, άκουσε με τώρα. Είχε έρθει, κάτσε να σας πω λεπτομέρεια τώρα. Ναι. Ήρθε με το Λουκά από το βασιλικό, καθόμαστε στο βασιλικό και εκεί δεν είχαν να την κάνουν και είχε ένα παιδί και την έφερε στο τζετ το σπίτι. Ήταν κατάχυτη, ήταν αυτή. Κατάχυτη. Λοιπόν, ερχόμουν εγώ από το βασιλικό μαζί με τον αδερφό μου προς τα εδώ, για να μάσουμε μπρούσανα, τέλος πάντων. Το βλέπουμε το παιδί της μπροστά, το βρήκαμε την Παναγιά. Το Λουκά. Λέει, πού πάτε, λέει. Πάμε, εδώ να μάσουμε τίποτα αυτό.
Πάτε λέει παρακάτω, θα σε φτιάχνουν οι Γερμανοί γιατί εμένα μου σφάξαν τη μάνα. Το παιδί της. Κάμια φορά ήρθε και είπε στο βασιλικό, σε ένα τσούκα στο γιατρό. Έξω από πολύ από τον λαγό ψηλοτέρα που ήταν. Όχι, όχι. Είναι αυτός, όχι. Ήταν βασιλιός. Ήταν γιατρός. Λοιπόν, Ο φίλος και αυτός. είπε σε έναν αξιωματικό Γερμανό ότι έτσι και έτσι μου σκότωσαν τη μάνα. Οι Γερμανοί. Που την έσφαξαν. Είπε το παιδί της. Και λέει, τον έκανε δύο Γερμανούς, δύο στρατιώτες στο παιδί και ήρθε και ο αδερφός μου Βασίλης Βαρύ. Πήγαιναν σφαγμή. Τώρα, οι Γερμανοί είπαν όχι. Οι Γερμανοί δεν σφάζανε. Δεν σκοτώναν αυτοί και κραμάγαν. Σφάζανε. Δεν σφάξανε. Δεν ξέρω λεπτομέρεια, όχι. Απλώς κραμάγανε. Τους κραμάσαν Και δεν καμπάνε ή σφαγμή. πυροβολισμό, αψυχάγανε από τη μια σφαίρα. Υπάρχει κάποιο όνομα από εσείς που γνωρίζετε που δεν το έχω εγώ στην κατάσταση, έχετε ακούσει κάτι άλλο από αφηγήσεις? Γιατί δεν το διορθώνησαν να μην λέει Νικολοπούλου, Νικοπούλου. Να μην το βάλει Νικολοπούλου και Όχι είναι ψάχνει. Νικολόπουλο, Ναι. Νικοπούλο. Ναι, θα το διορθώσω εγώ το όνομα. Ναι. Αν κάτι που γνωρίζετε που δεν έχει πέσει στην αντίληψη δικιά μου μέχρι τώρα στην έρευνα που έχω κάνει. Αν γνωρίζετε κάτι εσείς, κάποιο παράληψη δικιά μου. Γιατί συνεχίζουμε να ψάχνουμε, αλλά μήπως εσείς γνωρίζετε κάτι που δεν γνωρίζω εγώ. Συγκεκριμένα για τη γυναίκα αυτή Νικολοπούλου. Όχι, γενικά. Καμιά άλλη περίπτωση. Καμιά άλλη περίπτωση, γιατί μας λείπουν κάποια ονόματα, ακόμα είναι 3 ονόματα που μας λείπουν. Δεν τα γνωρίζω ποια είναι τα ονόματα, αλλά ίσως να είναι και... 22 έχεις τώρα. 22, ναι. Από κατοίκους οι οποίοι που δεν ξαναήρθαν στο χωριό μας. Πιθανόν. Θα συνεχίσουμε να ψάχνουμε, ναι. Γιατί όλες τα στοιχεία που έχουμε στα βιβλία αναφέρουν για 22 ονόματα. Όλες οι εφηγήσεις. Για την ώρα δεν μας έρχεται στο Στο μυαλό, ναι. Αν γυρίσαν όλοι, Αγνοούμενος να πούμε, δεν ξέρω. αν γυρίσαν όλοι, δεν γυρίσαν όλοι. Μπορεί να είναι και τα ονόματα τα 22, μπορεί να είναι με το Αντάρτικο σκοτωμένοι. Ξέρω εγώ, όπως είναι του Τσίπης. Όχι, είναι τελείως δεν αναφέρεται πουθενά το όνομα. Όχι, δεν αναφέρονται τα ονόματα αυτά. Είναι μόνο την ημέρα εκείνη 22 ονόματα που χαθήκαν στο χωριό τη συγκεκριμένη ημερομηνία. Ναι. Περίοδο να το πω. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.